Cloud CRM, ένα λογισμικό που χωρίς πρόσθετα κόστη ενσωματώνει λειτουργίες για ηλεκτρονική διαβίβαση στοιχείων στο MyData, σε έσοδα και έξοδα, μαζική άντληση οφειλών, υποχρεώσεων και τύπων, λογιστική διαχείριση, μητρό παγίων με λειτουργίες CRM για την παρακολούθηση των πελατών του γραφείου σας. Στο βίντεο αυτό θα δούμε πώς διασυνδέουμε το Viva POS με την πλατφόρμα τιμολόγησης Cloud CRM. Εφόσον εισάγουμε τους κωδικούς πρόσβασης στη login σελίδα της εφαρμογής, θα μεταβούμε στα σταθερά στοιχεία της εταιρείας μας, αριστερά στο μενού που βλέπουμε την επιλογή, και αρχικά θα επιλέξουμε το κουμπί με το λεκτικό διασύνδεση με Viva Wallet. Στο μήνυμα που εμφανίζεται επιλέγουμε OK, ώστε να προχωρήσει η διαδικασία ταυτοποίησης, ανοίγοντας σε νέο παράθυρο τη σελίδα πρόσκλησης της Viva. Θα πρέπει να εισάγετε το νούμερο κινητού σας, προσέχοντας τον κωδικό χώρας να αναφέρει αριστερά από το νούμερο του κινητού σας, τηλεφώνου, τη χώρα Ελλάδα ή Greece. Επιλέγουμε συνέχεια ώστε να εμφανιστεί η λίστα των επαγγελματικών μας λογαριασμών για να επιλέξουμε την εταιρεία που επιθυμούμε διασύνδεση και το κουμπί συνέχεια. Η διαδικασία διασύνδεσης έχει ολοκληρωθεί και επιστρέφοντας στις οθόνες της πλατφόρμας Cloud CRM θα μεταβούμε αριστερά του μενού στην επιλογή αυτοματισμοί τιμολόγησης, τιμοκατάλογος, επιλέγοντας την επιλογή με το λεκτικό διαθέσιμα POS. Στη φόρμα αυτή επιλέγουμε άντληση λίστας POS, όπου θα αποθηκευτούν αυτόματα τα ενεργά Viva Wallet της εταιρείας μας, ώστε να είναι σε άμεση λειτουργία. Στο τέλος, και εφόσον επιβεβαιώσουμε το αφημί μας, επιλέγουμε το κουμπί αποθήκευση. Ας επιλέξουμε σε πραγματικό περιβάλλον την έκδοση και πληρωμή ενός παραστατικού με Viva POS. Επιλέγοντας αριστερά στο μενού την επιλογή έκδοση νέου παραστατικού, μας εμφανίζεται το τελευταίο παραστατικό που έχουμε εκδώσει. Επιλέγουμε το κουμπί με το λεκτικό νέο παραστατικό και στη συνέχεια θα επιλέξουμε, όπως εμφανίζεται και στην οθόνη μας, το είδος του παραστατικού και την επωνυμία του πελάτη για τον οποίο θα το εκδώσουμε. Η λίστα που βλέπουμε διαμορφώνεται και περιέχει παραστατικά σύμφωνα με τις ανάγκες μας, ενώ στο πεδίο επωνυμία πελάτη εισάγουμε μέρος αφημί ή μέρος επωνυμίας του πελάτη που επιθυμούμε την έκδοση του φορολογικού στοιχείου. Σε περίπτωση που δεν τον έχουμε στο πελατολογιό μας, μπορούμε χωρίς μετακίνηση από τη φόρμα με το κουμπί συν να προβούμε στην άμεση δημιουργία του. Επιλέγουμε τον τρόπο πληρωμής και εισάγουμε τα είδη ή τις υπηρεσίες που θέλουμε να τιμολογήσουμε, είτε με ελεύθερο τρόπο πληκτρολογώντας τα, είτε από τιμοκατάλογο ειδών που εμφανίζεται επιλέγοντας το μεγεθυντικό φακό. Στο παράδειγμά μας θα εισάγουμε σκόπιμα 1 λεπτό και το εικονίδιο αποθήκευση, ώστε να ενημερωθούν οι αξίες του παραστατικού. Επιλέγουμε το κουμπί για πληρωμή μέσω κάρτας, όπου θα εμφανιστεί φόρμα με το ποσό του παραστατικού και τα τυχόν διαθέσιμα POS της εταιρείας μας. Με το κουμπί εκτέλεση συναλλαγής ολοκληρώνεται η διαδικασία, καθώς η εφαρμογή στέλνει στο τερματικό Viva, είτε από κινητό που θα έχουμε κατεβάσει την εφαρμογή, το ποσό έτοιμο προς ίσπραξη. Ο χειριστής μπορεί να ακυρώσει τη διαδικασία ίσπραξης είτε από το τερματικό είτε από την εφαρμογή, και στο τέλος μας επιστρέφει την ολοκλήρωση της συναλλαγής και βεβαίως έχει αποσταλεί στην ΑΔΕ μαζί με όλες τις πληροφορίες και το mark που χρειαζόμαστε.